Υπάρχει απέναντι ο Ραν Μπράβο αριστερά, προς αυτόν πάει η μπάλα. Στην κίνηση ο Ραν Μπράβο πέφτει και κρατάει. Δεν έχει την αντιβάση. 3-1 στα δίχτυα, ακολούθησε ο Κοβάσεβιτς, την έστειλε στα δίχτυα και κάνει το 87 το Βέντερο Ολυμπιακός 1-3. Σέντρα για τον Κοβάσεβιτς, θα πάρει την κεφαλιά γκολ! Γκολ από το μεγάλο εκτελεστή που λέγεται Ζέλκο Κοβάσεβιτς. Χρειάζεται μόνο μια φάση από πλευράς του Ολυμπιακού, εκεί που η ΑΕΚ έδειχνε ότι είναι προς τον μέταλλο Κοβάσεβιτς, με το 10ο γκολ. Όλη η κίνηση πάντως είναι από τον Γαλέτη και τον Περιστίδιο. Ο Γαλέτη είναι αυτός ο οποίος κρατάει όσο χρειάζεται.